Addio. Addio. Τίποτα άλλο. Δεν θα μου χρειαστεί, λέει. Αντίο. Η μέρα πέθανε πάνω στις ραχητικές βρώμικες στέγες. Πίσω από τα τζάμια, θολά στριμωγμένα πρόσωπα κοιτάζουνε τον κόσμο να βουλιάζει. Ύστερα είδαμε πως δεν ήταν πρόσωπα, μα οι σιωπηλές χειρονομίες του ηλιοβασιλέματος που σχεδιάζανε πάνω στα τζάμια της πολιτείας λίγη ζωή. Κι ύστερα τίποτα. Κανένας. Ερημιά. Κι εμείς σου δεν είναι τίποτα. Εμείς τελειώσαμε. Δεν έχει δάκρυα πια. Κλαίνε όσοι στο βάθος ακόμα ελπίζουν. Ούτε θάνατο. Οι νικημένοι δεν μπορούνε να πεθάνουν. Και θέλεις να τη θυμηθείς. Κι όλο ξεφεύγει. Τα μάτια σου γεμίζουν τότε από ένα θάμπος χαμένων παιδικών καιρών. Ίσως και από δάκρυα. Γι' αυτό σας λέω, πιστεύετε πάντοτε έναν άνθρωπο που κλαίει. Είναι η στιγμή που σας απλώνει το χέρι του, φημωμένο και γιγάντιο. Εκείνο που ποτέ δεν θα υποθεί. Ο ουρανός αμίλητος και σταχτής, το ίδιο αδιάφορος και για τους νικητές και για τους νικημένους. Κι όμως, θυμήσου, είχαμε κάποτε όνειρα. Τα χέρια μας σχεδίαζαν στον ορίζοντα τις αυριανές μεγάλες πολιτείες, πηγαίνοντας δύο-δύο γιατί φοβούνται τη μοναξιά. Πήρα ακόμα τους πόνους όλων των γυναικών που αγάπησα, σαν ένα κατάστερο ανάχτορο χτισμένο πάνω στα βλέφαρά μου. Η αγαπημένη μου έφυγε. Οι σύντροφοι με πρόδωσαν. Τα χρόνια περάσαν. Τώρα μπορώ να κοιμάμαι ήσυχος. Όλα έγιναν.